Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε Minecraft και είναι το έκτο μας επεισόδιο και έχουμε κάτι πολύ καλό να κάνουμε. Θέλω να σας δείξω κάτι και μετά θα αρχίσουμε να κάνουμε κάτι που έχω σκεφτεί, αλλά δεν θα σας το λέω. Θα πάμε να βρούμε μια σπηλιά και μετά θα σας το δείξω. Τελικά εδώ έψαχνα ώρες με το κιλό ώρες και δεν βρήκα ούτε μια σπηλιά και λοιπόν θα πάμε να βρούμε τώρα μια ωραία σπηλιά. Προσπάθησα να βγάλω ένα βίντεο πριν από αυτό, αλλά λέω τώρα εντάξει έχω φάει 10 λεπτά ψάχνοντας μια σπηλιά και δεν μπορώ να βρω. Άρα τώρα ξεκινάμε ένα νέο επεισόδιο, θα βρούμε λίγο πιο γρήγορα τη σπηλιά μας. Θα πάμε την μπριζόλα μας πριν πεθάνουμε και εντάξει. Ελπίζω να σας άρεσε το προηγούμενο επεισόδιο που είχαμε κυνήγι. Τέλος πάντων, τι είναι? Ναι, ανατιναγμένοι creepers. Τίποτα το ιδιαίτερο. Λοιπόν παιδιά, σήμερα θα αρχίσουμε να χτίσουμε το δεύτερό μας όροφο στο σπίτι τελικά, γιατί δεν θα κάνουμε τέτοιο στη σπηλιά. Και θα αρχίσουμε να σκάβουμε το δεύτερό μας όροφο στο σπίτι. Συγγνώμη πάρα πολύ άμα πιστέψατε ότι θα βάλω επεισόδιο με σπηλιά, αλλά παιδιά δεν έχω βρει σπηλιά. Όταν βρω σπηλιά θα βάλω επεισόδιο αμέσως. Πόσο περιμένω να βρω μια ωραία σπηλιά της προκοπής μου, να μην είναι λαγούμι που ανοίγει από τη μία και ανοίγει από την άλλη. Θα μαζέψουμε λοιπόν τώρα λίγο ξύλο και θα φτιάξουμε το δεύτερο μας όροφο. Θα αρχίσουμε το χτίσμα. Δεν μπορεί και να μην το ολοκληρώσουμε. Ποιος ξέρει, δεν θα το διακοσμήσω τώρα. Μπορεί και να τον ολοκληρώσουμε, μπορεί και να μην τον ολοκληρώσουμε. Αυτό σκέφτηκα να κάνουμε το επεισόδιο. Λοιπόν παιδιά, αυτή η σειρά θα ήθελα να ενημερώσω και το ενημερώνω για να το ξέρετε όλοι. Θα είναι περίπου 25 επεισόδια. 25 επεισόδια θα είναι. Μετά από αυτή τη σειρά που θα είναι 25 επεισόδια, καπάκι, θα κάνω μια νέα σειρά που θα είναι με Clash of Clans. Τέλος πάντων τώρα είμαι νουμπά στο Clash of Clans, αλλά ναι, εντάξει. Αρχίσω λοιπόν καπάκι μια σειρά στο Clash of Clans και μετά καπάκι μετά το Clash of Clans που δεν θα είναι πολύ το Clash of Clans, περίπου 10 επεισόδια. Θα κάνω καπάκι Clash Royale που θα είναι και αυτό 10 επεισόδια. Ύστερα από το Clash Royale θα δω τι θα ανεβάσω. Σίγουρα θα ανεβάσω κάτι. Μπορεί να ανεβάσω κάτι Minecraft, μπορεί να ανεβάσω Minecraft Creative, πώς θα χτίζετε πράγματα ή κάτι παρόμοιο. Ναι, λοιπόν παιδιά, ελπίζω να σας αρέσουν τα επεισόδια και αυτή η σειρά. Γιατί από τα likes και από τα subscribes καταλαβαίνω ότι μπορείτε να με ενθαρρύνετε και σας αρέσουν τα επεισόδια που προβάλλω. Ναι. Μου και σε σένα, κυρία Αγγελάδα. Τώρα δεν ξέρω, το μου και σε σένα το λένε πάρα πολλοί YouTubers όταν κάνουν αυτό. Δηλαδή έχω δει πολλά βίντεο με πολλά YouTubers. Πολλούς YouTubers, τέλος πάντων, που να λένε αυτή την έκφραση. Λοιπόν, ξεκινάμε το χτίσμα και είμαστε στα 34 ξύλα που φαίνονται ότι είναι πάρα πολλά για το δεύτερο όροφο. Ναι, το καλύτερο πράγμα που έχω κάνει στη ζωή μου, το καλύτερο κατόρθωμα. Να βάλω ξύλο μπροστά Παναγιαλή. Δεν το ξανακάνει. 34x4. Πάμε! Τι ήταν αυτό τώρα που έγινε? Ούψ. Τέλος πάντων τώρα λέμε ότι πετάω το βέλος. Ωραία. Πολύ ξύλο. Λοιπόν, θα δούμε από πού θα το αρχίσουμε. Από εδώ. Θα είναι η σκάλα μου δίπλα από το σπίτι. Το σπάμε λοιπόν αυτό εδώ. Και αρχίζουμε την αρχιτεκτονική του δεύτερου ορόφου, όσο και ότι θα μάθετε αρχιτεκτονικές. Ναι, ωραία. Έκανα ξυλάκια. Νομίζω οι σκάλες φαίνονται με ξυλάκια. Πού μου δείχνει τις σκάλες τώρα εδώ? Να μου δείχνει τις σκάλες τώρα. Αυτό είναι περίεργο πράγμα για το Minecraft. Λοιπόν, τώρα δεν έχω καταλάβει τίποτα. Ναι. Ας αποθηκεύσουμε κανένα δύο πράγματα. Δεν μας κάνει κακό. Τέλος πάντων. Θα αποθηκεύσω αυτό. Ωραία. Τώρα πάμε να πάρουμε όλα αυτά και να φτιάχνουμε τις σκάλες επιτέλους.
Ωραία, 2. Λέω. Λοιπόν, βάζουμε τις σκάλες λοιπόν, παιδιά. Και ξεκινάμε το δεύτερό μας Πήγα να πω βλακεία. Ξεκινάμε το δεύτερό μας επεισόδιο, πήγα να πω. Λοιπόν, θα κάνουμε πρώτα το γύρω-γύρω. Και αυτή η σπίτια δεν ξέρω αν είναι ωραία. Σας πω, τώρα έχουμε αρχίσει να κάνουμε το δεύτερο όροφο. Και θα κάνουμε το γύρω-γύρω. Και ύστερα θα αρχίζουμε να υψώνουμε όσο μας φτάσει το δεύτερο όροφο. Ο δεύτερος όροφος θα είναι πολύ καλός, θα μπορούσα να πω. Νύχτα. Εγώ θα δουλεύω και άμα δω κανένα πρόεδρο θα πάω να το σκοτώσω. Ωραία. Από εδώ ανεβαίνουμε. Έχω φάει τόσα ξύλα και δεν έχω φτιάξει ακόμα το περίγραμμα. Θέλω να σκεφτώ πόσα μου πήρε. Δεν θυμάμαι δηλαδή σε ποιο επεισόδιο πρώτον αρχίσαμε το σπίτι μας. Δεύτερον πόσα τούβλα μου πήρε για να φτιάξω το κάτω όροφο. Ωραία. Δεν μπαίνει αυτό. Δεν θέλει να μπει. Συγγνώμη για τις τέντες που τρίζουνε, αλλά έχει πάρα πολύ αέρα και ναι. Παιδιά, λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι αυτή εδώ η σειρά που κάνουμε μόλις τώρα είναι η πρώτη μας σειρά, δηλαδή δεν έχω κάνει κάποια άλλη σειρά. Δηλαδή δεν έχω κάνει, ας πούμε, κάποιο άλλο παιχνίδι πρώτα από αυτό. Είναι το πρώτο μου. Όχι επεισόδιο, σειρά, η πρώτη μου σειρά. Πόσο ξύλο πρέπει να παίρνει αυτό εδώ. Πρέπει να είναι αρκετούτσικο το ξυλάκι που θέλει. Βέβαια θα μας τελειώσουν μόνο και μόνο. Έτσι, και θα πάμε να πάρουμε και άλλο ξύλο μέσα στη νύχτα. Και ας είναι και βράδυ. Θα πάμε μέσα στη νύχτα να πάρουμε το ξυλάκι. Το ξέχασα τον υπουργό. Μας κοιτάει, τον κοιτάω. Μας κράζει, τον κράζω. Πρόεδρε. Σκελετέ. Θα σε βγάλω από τα πόδια μου. Μην ανησυχείς. Δεν είναι πυροβολής δεύτερη φορά. Δεν βρίσκουμε και ξύλο. Εντάξει, πάμε να βρούμε. Σκοτώνοντας αυτό το σκελετό. Σκοτώσω αυτό το σκελετό. Σκοτώσου. Die. Thank you. Και θα βάλουμε αυτό εδώ το δέντρο. Το πολύτιμο δέντρο μας. Και θα πάμε να φτιάξουμε τη σκεπή. Λοιπόν, δεν βλέπω τίποτα. Μα καθόλου τίποτα. Θα βάλω ένα πισρό. Πυρ. Λοιπόν, παίρνουμε το ξύλο. 2 δέντρα ακόμα, πιθανόν και 3. Άμα βρούμε τα δέντρα δηλαδή από που... φαίνεται ωραίο το σπίτι μας. Μαγελάδα. Στο μεταξύ... Εντάξει τώρα. Εντάξει, έχω δάσος από κάτω μου και δεν πήγαινε. Sorry. Μπριζόλα. Πλάκα μου κάνετε τώρα. Εντάξει, πλάκα μου κάνετε. Τι νύχτα είναι αυτή. Ο Creeper, ο Enderman. Κανένας άλλος. Σε ξέχασα να πεις ένα. Σε ξέχασα να σε πω και με πυροβόλησες. Εντάξει, δεν με νοιάζει που αρχείτε που φτιάχνω σπίτι. Με νοιάζει που θα με σκοτώσουν κιόλας στο τέλος και φοράω και... θέλω να δω πόσο damage έχει ακόμα. Πώς αντέχει. Τόσοι creepers. Μπορώ να πάρω λίγο ξύλο. Τόλμησε Enderman και πάρε μου από το σπίτι, θα σου πω εγώ. Παιδιά, δεν μ' αρέσει αυτό εδώ που γίνεται. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή.
Οι πρόεδροι έχουν διαφωνίες μαζί μου για το αν θα μας κατακτήσουν. Και συγγνώμη γιατί... Ρε! Στο easy το έχω. Γιατί με τον βάλω στο normal πώς θα μου πέσουν, 100 εκατομμύρια την ώρα. Ναι, είμαστε σε άσχημη κατάσταση από ό,τι βλέπετε. Θα πεθάνω. Σκοτώσου τώρα. Ούτε normal να ήταν. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το επεισόδιό μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Το σπίτι θα το συνεχίσω άμα τα καταφέρω, αλλιώς θα το συνεχίσουμε στο επόμενο και θα είναι το part 2. Κάντε ένα like, ένα sub όπως συνηθισμένα όπως κάνετε και όσοι δεν έχουν κάνει να κάνουν παρακαλώ. Να την άκρη, έτσι μπράβο. Δεν αμφιβάλλα για σένα. Α ναι, και εσύ πρέπει να σκοτώ. Και άρα θα με πυροβολάς. Ρε θέλω να κλείσω το επεισόδιο. Εντάξει, πάω σπίτι. Παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το επεισόδιο που είναι το έκτομα. Νομίζω θα πέφτει κάτω. Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά.